Η κυρία Δήμα για ένα λεπτό. Ζήτησατε το λόγο? Όχι. Ο κύριος Παπάς. Κύριε Πρόεδρε, θα έλεγα ότι αυτό που θέλω να πω είναι και επιπροσωπικού. Δεν ήσταν εσείς πριν από λίγο. Ήταν η Προεδρεύουσα η κυρία Χριστοδουλοπούλου, ο συμπαθής κατά τα άλλα κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της συμπολιτεύσεως και γνωστός μου από τη ζωή μου στα Ιωάννινα, κύριος Χρήστος Μαντάς, είπε κάτι στην αρχή του λόγου του, το οποίο είναι πολύ σοβαρό και θα έλεγα σοβαρότερο από τους διαπληκτισμούς του κυρίου Λομβέρδου με τον κύριο Κουρουπλή. Πολύ, μα πάρα πολύ σοβαρότερο. Είπε λοιπόν ότι καταδικάζω τις απόψεις της Χρυσής Αυγής. Έχετε καταλάβει, κύριε Πρόεδρε, είναι ρητορικό το ερώτημα, δεν απευθύνεται κυριολεκτικά σε εσάς, εσείς πρέπει να το ξέρετε ως Προεδρεύων, ότι εδώ είμαστε η Ολομέλεια, η Βουλή των Ελλήνων και ότι δεν είμαστε για να καταδικάζουμε απόψεις, αλλά είμαστε εδώ για να ακούμε απόψεις και να διαμορφώνουμε τις δικές μας απόψεις εφόσον ακούμε και τα υπόλοιπα κόμματα. Και κύριε Μαντά, στην ουσία του όρου φασισμός, στην ουσία την πολιτική χρήση του όρου, ποιος είναι ο φασίστας αυτή τη στιγμή και ποιος είναι ο δημοκράτης? Και αυτό που είπατε επίσης για το χουντικό παρελθόν, θέλω, γιατί δεν ήσταν μέσα θυμάμαι, θέλω να προσέχετε τι λένε οι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι των υπολείπων κομμάτων. Εγώ δεν είπα για χουντικό παρελθόν, είπα για τα μεγάλα συστημικά μέσα ενημέρωσης που δυστυχώς αρχίζουν και προλυαίνουν ένα έδαφος και μιλάνε αυτή τη στιγμή για τάγκ στους δρόμους. Ήταν ο κύριος Πρωτοσάλτε, είπα, και η κυρία εξαγχιστία συγγενή του κυρίου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Κοσιόνη. Το παρακολουθήσατε? Και είπα αλίμονό μας αν λέγονται αυτά τα πράγματα από τηλεοράσεως και σε κανάλι πανελληνίας εμβελίας. Αυτά ήθελα να πω και θέλω, κύριε Πρόεδρε, όταν θα βρεθείτε ως Προεδρείο με τον Πρόεδρο της Βουλής, όλοι οι αντιπρόεδροι, γιατί εμείς έχουμε στερηθεί το δικαίωμα να έχουμε αντιπρόεδρο, να το θέσετε αυτό το θέμα, να θέσετε λοιπόν αυτό το θέμα την έκφραση «καταδικάζω τις απόψεις». Είναι ανεπίτρεπτη.